ποτέ να μην υπάρχει ένα μέρος ηρεμία εδώ? Υπάρχει ένα μέρος. Τη λένε Ειρήνη. Έχει έρθει για τις καλοκαιρινές της διακοπές. Αυτή... Η ανάγκη μου να φύγω από αυτόν τον τόπο μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Όμως κάτι με κρατάει εδώ. Σαν να περιμένω να συμβεί κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, πώς πάνε οι διακοπές σου? Είναι ευχάριστες. Διαφορετικές από ό,τι περίμενα. Είσαι σίγουρη? Εκεί που οι λέξεις δεν ηχούν και η σιωπή κυριεύει, κράτησε το χέρι μου και φέσου. Όλα έγιναν τόσο γρήγορα